Τι ζουρέ. Πατσίες, από πού να πάμε, κάτσε. Κάτω το... Να του βγεις να τραβάει. Έχει το κόκκι του λαβού. Έχει εδώ πάνω αναψένα. Ναι. Τραβατώνει. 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 Του πάμε και αύριο. Τώρα μην τραβάς, Αντώνη. Χειρότερο μέρος θα βρεθείς. Είσαι τι. Θα χάσει 2 κιλάρε, 2 κιλάρε, 2 κιλιάρε. Άρε, χρόνια. Άρε, που είναι γυναίκα με παιδιά, άρε, γεια σου γυναίκα. Τον τράβω λίγο κοιμάσαι. Είχε κι άλλα χρόνια μέσα, ρε. Όχι, τι να, το γιο σου να τα πεις. Μην το σταματήσεις. Ένα κουρτόβι. Ήταν μπροστά. Πού το κατάλαβα. Αλλά ήταν πιο μπροστά του σκύλου, επειδή πήγε σκύλα πιο μπροστά. Αυτό είναι με το πορτοκαλί, τι τον έξω αυτόν εδώ με το πορτοκαλί του γυλαίκου. Σκύλος το σήκωσε, παιδί μου, αλλά σκύλος κουμπιστάθηκε. Σκύλο είναι ραδημένη. Ποιο είναι εμένα. Λευτερστήκε, ρε. Σκύλο είναι ραδημένη ο Άρη. Άντε να τράβασε εκεί μαλάκα, άντε μαλάκα μας πέφανες, τράβασε εκεί. Πού πάει, εδώ είναι τα μάτια, πού πάει. Πού πάει, ξέρω εγώ πού πάει. Πάνω και θα στρίψω. Λίγο παραπάνω. Πάμε. Τραβατώνει. Τραβατώνει. Τρίψε, Αντώνη. Τώρα δεν γίνει. Θα περάσω. Αντώνη, τράβα και το κουμπάρου. Αντώνη, τράβα. Τράβα, Αντώνη. Τράβα, Αντώνη. Τράβα και το κουμπάρου. Τραβάτε ρε. Άντε ρε. Απολύκτηκε να βάλουμε σκύλο και ξανασηκώσουμε. Άιντε. Αντώνη τράβα. Αντώνη εδώ ένα τράβα. Ναι ρε. Σώπα ρε. Έχει δίκιο πατέρας. Κατάψε το μηγάρι. Πάμε. Δεν βάζαμε έτσι. Άντε, τελειώζει. Τράβα, Αντώνη. Να μας προλάβει γάμος. Ω, πάλι γάμο. Η Γρηγόρης είναι στο γάμο. Τον λέω έρχομαι με το γάμο κι εμείς. Κάτσε το γαμπρό. Πού εκεί μέσα η Δημήτρης. Έλα ρε, εδώ. Πάει μέσα στο λαγκά θα το πάει. Πού πάει. Ποια πέστα. Είπαμε να πάω το βάλω μέσα στο κουρτό. Σαβάν. Τώρα Σαββάτη, έλα. Έχω. Εδώ είναι τράβα καλά για το καινούργιο το DVD που να φτιάξουμε. Εδώ έφερε να τραβώσει μόνο να τραβήσει λίγο του βρούν, πώς έκανα. Καλή μου το να δείτε. Δέχω του Γιώργου, δέχω του, θα πει. Δέχω. Δεν τρελάζουμε. Ωρα λέει αυτός είναι. Τρεις φορές τρανείς τρουφτη μέσα. Και άλλη το έχω. Видите, эти гурдички, да? Миски, шкоски, песами грудь. Эй, извините, апущия! О! Δημήτρη! Θα τον извините MC. Απουσιολόγος είναι αδερφό, δεν ξέρω. Θα μας κάνει όλα τα χατήρια του νόημα. Άμα θα σας αρέσει σήμερα. Έλα. Δεν θα φέρει χαρτί από γιατρό. Ναι. Το Σάββατο πατέρα μου δικαιολογίες. Εδώ, εδώ ανάμεσα να πάει μια φορά πάνω από εδώ. Ναι. Έτοιμοι. Άιντε Βίρα. Άιντε λίγο σέρθηκα για να μας βοηθήσει να το βγάλουμε. Πάμε. Τώρα που πήραμε, δώσου. Τώρα. Άιντε ωραία. Ατατατα. Έλα αρχίσει τώρα που ραμπουζάκι.
Правильно. А не туди мати. А то і травма. Ясно, ясно. Камерай. Свободи. Так, бачу, ти бачиш. Dia pupuk kan. Dia tu mula pas. Hello, Kau siapa kau malu kau? Hela, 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 hela. Oh. Era urna, bateria. Não me cansei de dizer que está perdendo Слышали? Крайний ролик, где птина? Не, вора, вора, там ясно. Селем, это же рабгала.